Τώρα γράφει. Έλα τραβά λίγο την από τα χείλα και χειρόφραγα. Μου την καφέ μου, Να γράψω αυτός μέσα. Έγραψε το. Χωρίς τα χείλα και χωρίς χειρόφραγα, εδώ λες. Εδώ λες. Δεν πάω καλά ρε φίλε. Δεν πάει πίσω όμως εμάς. Προσπάθησε λίγο να τους βγάλεις μπροστά. Λίγο ελαφρά, πολύ ελαφρά μπροστά, θα τους βγάλεις μπροστά. Μπροστά, ναι, άμα δεις, ας το δεις, θα πάει. Θέλω να βάλεις και δύναμη για να βγάλεις έτσι. Ναι, πώς να δείξουμε από το βίντεο όμως, πώς να δείξουμε ότι έχει υπάρχει καθόλου κάτι φορά. Άστο. Πάρε το βουνό, ρε. Αυτό δεν είναι μαλακά. Πάρω με. Έχει βγαίνει. Αργογό. Ηρακλή, Ναι ρε, από Αμερική. Όχι ρε, τόση τέτοια φύγη, έχω σταθήλες φορές. είσαι όλοι μπροστά όμως, έτσι. Θα βάλεις, φίλε. Θα βάλεις, φίλε. Άστα. Εδώ είναι. Ήρθες το τιμόνι και λύσες το τυχερό να το δεις. Τι είναι αυτό το παρόμετρο, μαλάκα. Να κλείσω εγώ τώρα το βιντεάκι ή θέλετε να δείτε κι άλλο. Σας γράφει, Θέλω να βάλεις δύναμη για να τράβεις. Ναι ρε φίλε. Μήπως θα μπας πιο χαμηλά. Ήμασταν εκεί πέρα, πάνω εκεί. Να δείξω και λίγο που είμαστε βασικά. Ναι, πιο χαμηλά πρέπει να σταματήσει ο άλλος. Θα φύγουμε ή θα σταματήσουμε? Θα φύγουμε ή θα πάμε για να πάρουμε κι άλλο? Άρα να μην μπω μέσα. Να σταματήσω ρε μαλάκα. Σταματάει μόνο. Πάνε εκεί ρε μαλάκα. Εκεί φέρω το σελέρι μαλάκα. Να το. Πάρ' το λίγο από πίσω για να δείξω ότι δεν έχω βάλει όψη τέλει. Ήσυχα. Έχετε βάλει ένας γρήγορος, Έχετε βάλει ένας γρήγορος. Σταμάτησε ρε μαλάκα. Μη βάζεις, φαίνεται η όψη ρε μαλάκα από εδώ. Πάνε εκεί χαμηλά που σε λέει ρε μαλάκα. Εκεί μπορώ να φύγει το σημείο. Αφού το φαίνεται και εδώ στο βίντεο ρε.